Αν έχεις τέτοια οχήματα, μάλλον πρέπει να γνωρίζεις τα πάντα για αυτά. Έλα να σου δείξουμε τι κάναμε στον πελάτη μας PX Group για τα οχήματά του. Πρώτο όχημα για τον πελάτη μας Volvo Truck. Σε 6 οχήματα βαρεού τύπου τοποθετήσαμε GPS στον εγκέφαλο του κάθε οχήματο και τραβήξαμε πληροφορίες για τα πάντα. Δηλαδή, είχαμε πληροφορίες για την πίεση των λαδιών του, για το anti-blue, πετρέλαιο και τι κατανάλωση κάνουν. Από εκεί και πέρα, είχαμε το case ώστε ο πελάτης να βλέπει τη συμπεριφορά του οδηγού, τον τρόπο που οδηγάει ο οδηγός, αν τρέχει, εάν αλλάζει ταχύτητες απότομα και ούτε καθεξής. Και μετά, για τον πελάτη, προσθέσαμε ακόμα ένα case το οποίο ήθελε να ξέρει κάθε πόσα χιλιόμετρα κάνει το όχημα, να γνωρίζει πότε χρειάζεται service. Και όλα αυτά με το σύστημα της Delta Network. Ακόμα ένα όχημα του πελάτη μας, το οποίο είχε ένα πάρα πολύ απαιτητικό case. Ήθελε να γνωρίζει για το συγκεκριμένο όχημα πόσες ώρες λειτουργεί μέσα στο εργοτάξιο. Έτσι, τοποθετήσαμε ένα συγκεκριμένο GPS το οποίο τοποθετείται πάνω στην μπαταρία και την ώρα που άναβε το μηχάνημα, η τάση που έδινε στο GPS, βλέπαμε πόσες ώρες λειτουργούσε το συγκεκριμένο όχημα. Ακόμα ένα case που κατάφερε η Delta Network να υλοποιήσει για τον πελάτη μας και έτσι αυτή τη στιγμή ο πελάτης μας έχει ό,τι πληροφορία χρειάζεται. Και δεν βάζουμε μόνο φορτηγά. Στο συγκεκριμένο Caterpillar 972 μη τοποθετήσαμε GPS στον εγκέφαλο ώστε να βλέπουμε πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία που ήθελε ο πελάτης. Ελάτε να σας δείξω και σε ποια άλλα οχήματα βάλαμε στον πελάτη μας GPS ώστε να μπορεί να γνωρίσει τα πάντα για το στόλο του. Scania 470, JCB, καθώς και ένα ακόμη όχημα πολύ ιδιαίτερο, ένα Arches Impactor. Ακόμα ένα case που θέλει ο πελάτης μας είναι να φτιάξουμε γεωφράχτες για κάθε έργο. Οπότε με αυτό το γεωφράχτη καταφέραμε να βλέπει τι ώρα μπαίνει στο έργο το όχημα, πόσες ώρες δούλεψε και τι ώρα έφυγε το όχημα από το έργο. Ό,τι όχημα και να έχεις, έλα στη Delta Network να το συζητήσουμε ώστε να μπορείς να παρακολουθείς τα πάντα.